απελευθερωθεί και να αναπαυθεί από την πεζοπορία. Στο φαράγγι του ποταμού Ενιπέα, που κόβει στη μέση τον ορεινό όγκο, ξεχωρίζει η παλαιά μονή του Αγίου Διονυσίου του Ενολύμπο. Η σημαντικότερη μονή της περιοχής. Χτισμένη τον 16ο αιώνα από τον ίδιο τον Άγιο στην καρδιά του βουνού, ξεπροβάλλει ανάμεσα σε δέντρα μαϊθαλές φύλλωμα. Το πολύπαθο αυτό μοναστήρι πυρπολήθηκε και λαιλατήθηκε από τους Τούρκους το 1821. Το βουνό άλλωστε υπήρξε κρυσφύγετο και ορμητήριο αρματολών και κλεφτών στα χρόνια της τουρκοκρατίας. Ωστόσο, η εισβολή των Γερμανών το 1943 έδωσε το ολέθριο χτύπημα στη μονή. Στο ιερό αυτό μνημείο, τα ερείπια ξυπνούν μνήμες από ένα λαμπρό παρελθόν που σπάει τη σιωπή του τοπίου. Οι μοναχοί που έφυγαν τότε από εκεί έχτισαν ένα νέο μοναστήρι στο μετόχι της Σκάλας, λίγο έξω από τη γραφική πόλη του Λιτόχωρου. Εδώ και 10 χρόνια κύριο μέλημα των μοναχών είναι η αναστήλωση του παλιού μοναστηριού και στόχος η επαναλειτουργία του. Τα ερείπια έχουν δώσει τη θέση τους στο μέλλον. Ο Όλυμπος είναι ένα βουνό με δύσκολο ανάγλυφο, μεγάλες διαδρομές και απότομες πλαγιές. Εκεί, ψηλά στις κορυφές, οι άνεμοι συγκεντρώνουν χιόνι με πάχος πάνω από 8 μέτρα, ενώ σε μερικές βαθιές χαράδρες το χιόνι διατηρείται σε όλη τη διάρκεια του έτους. Επικρατούν ξαφνικές αλλαγές του καιρού με ισχυρούς ανέμους και χαμηλές θερμοκρασίες που αγγίζουν το 0 μετά τη δύση του ηλίου. Η φύση που ξυπνάει συνθέτει ένα πίνακα μοναδικής ομορφιάς από χρώματα ζεστά, φωτεινά. Το κελαριστό βουητό του νερού που αναβλύζει από τις πηγές οφείλεται στις κλιματολογικές συνθήκες της περιοχής. Οι απέραντες δασικές εκτάσεις, σε συνδυασμό με τη διάταξη των πετρωμάτων και το κλίμα, ευνοούν την εμφάνιση πολλών πηγών.
τόπος έχει μια πολύμορφη, ευμετάβλητη γοητεία με έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Αποτελεί ένα ιερό προσκύνημα με πλούσιο ιστορικό παρελθόν. Η σχέση του με την ελληνική μυθολογία του χαρίζει μια δύναμη απόκοσμη, ενώ η φήμη του έχει εξαπλωθεί και πέρα από τα ελληνικά σύνορα. Τολμηροί ορειβάτες προσπαθούν όλο το χρόνο να κατακτήσουν τις δυσπρόσιτες κορυφές του. Είναι ένας παράδεισος που γέννησε η φύση. Μια ανάσα ομορφιάς. Ένα θαύμα, όπου ο άνθρωπος στέκει ανήμπορος από το μεγαλείο και ατενίζει με δέος τον ορίζοντα, όπου ο ουρανός με τη γη γίνονται ένα.